την ανάγκη σου όλοι σε αγαπάνε. Μας θα πάρει στον κατήφορο και οι φίλοι σε ξεχνάνε. Αγί μόνο, δεν σε ξεχνάνε. Και μας κάνει. Βίντεο τώρα μας φύγει και βίντεο. Σε περίσσημενε κι εγώ εσένα. Βίντεο παίρνεις τώρα, για. Σαν αγώνια εδώ φέρνω. Σαν αγώνια εδώ. Το χρώμα τι, για το δεις κανένα και απλά. Δάσκαλες ηλικίας. Δάσκαλες ηλικίας. Χάρη για μας. Δεν παραλες. Δεν παραλες. Το λέω αυτό αλήθεια. Δεν παραλες. Δεν παρακλες. Στο λέω αυτό συνήθεια. Από τη μύτη δεν μπορείς εσύ να με κρατήσεις. Μόνο αν θέλεις να με δεις, τότε θα με συναντήσεις. Βάζει γιγαντικό.